Μια νέα δυναμική και δημιουργική περίοδο για την περιφέρεια Κρήτης σηματοδοτεί η οριστικοποίηση του νέου σχήματος διοίκησης, το οποίο ανέδειξε η ειδική συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου. Νέος πρόεδρος του σώματος αναδείχθηκε ο Παύλος Μπαριτάκης. Σύνθεση απόψεων, να ακουστούν όλες οι φωνές και να δουλέψουμε όλοι μαζί με μοναδικό γνώμονα το συμφέρον των πολιτών της Κρήτης. Η παράταξη του Αλέξανδρου Μαρκογιαννάκη πρότεινε για τη θέση του Αντιπροέδρου τον Γιώργο Ματαλιωτάκη, ενώ μετά την άρνηση της Λαϊκής Εισπύρωσης για συμμετοχή στο Προεδρείο, τη θέση της Γραμματείας αναλαμβάνει η Γεωργία Μιλάκη από την παράταξη του Σταύρου Αρναουτάκη. Μια δυναμική ομάδα με όρεξη για δουλειά, με άξιους συνεργάτες, που η επιλογή δεν ήταν εύκολη για όλες τις θέσεις, όμως θα υπάρξει τετραετία εναλλαγή των θέσεων. Η αλλαγή σκυτάλη συνεχίστηκε με τον ορισμό των 4 νέων χωρικών αντιπεριφερειαρχών, οι οποίοι είναι πλέον επικεφαλής της προσπάθειας που γίνεται για ισόρροπη ανάπτυξη στο νησί. Καθήκοντα αντιπεριφερειάρχη Ηρακλείου αναλαμβάνει ο Νίκος Συριγωνάκης. Αναλογίζομαι πλήρως το βάρος της ευθύνης που απαιτεί αυτή η θέση και ελπίζω να δικαιώσω τόσο τον Περιφερειάρχη όσο και τις προσδοκίες των συμπολιτών μας. Στην Αντιπεριφέρεια Χανίων μετακινείται ο Νίκος Καλογερής. Υπάρχουν πιστώσεις γι' αυτό, υπάρχουν χρήματα, χρειάζεται δουλειά. Ζητήσουμε τη βοήθεια των συνεργατών μας στην Περιφέρεια, των στελεχών ουσιαστικά τα οποία μας στηρίζουν αυτά τα χρόνια. Στο Ρέθυμνο η κυρία Μαρία Λιονή συνεχίζει το έργο το οποίο ξεκίνησε την προηγούμενη περίοδο. Νέο πρόσωπο στο σχήμα των χωρικών αντιπεριφερειαρχών, ο κύριος Γιάννης Γουλιδάκης, ο οποίος αναλαμβάνει την αντιπεριφέρεια Λασιθίου. Θέλουμε ομοφωνίες γιατί τα προβλήματα πραγματικά δεν έχουν χρώμα. Και εμείς προσβλέπουμε στην στήριξη όλων των συναδέλφων, όλων των παρατάξεων. Οι 6 περιφερειακοί σύμβουλοι του Λασιθίου έχουμε διαμηνήσει ότι θα είμαστε μια γροθιά. Όλοι μαζί συνολικά, σε αγαστή συνεργασία με τους δημάρχους και το πολιτικό προσωπικό, τους βουλευτές μας και όλους τους φορείς. Ριζική είναι η ανανέωση προσώπων για τους θεματικούς αντιπεριφερειάρχες με το Σταύρο Αρναουτάκη να στέλνει ξεκάθαρο μήνυμα ζητώντας αποδοτικότητα. Για κάποιους λόγους κάποιος δεν μπορεί να ανταποκριθεί, τότε από μόνος πρέπει να υποβάλει την παραίτηση. Για να μην αναγκαστώ εγώ. Χρειάζεται σκληρή δουλειά. Το χαρτοφυλάκιο των ευρωπαϊκών θεμάτων αναλαμβάνει ο Γιώργος Αλεξάκης, ενώ τον τομέα της υγείας ο Λάμπρος Βαμβακάς. Νέα ορμή, θα συνεχίσουμε την πολιτική της εξωστρέφειας της περιφέρειας Κρήτης μετά την εντολή του Σταύρου Αρναουτάκη. Υπάρχουν σκέψεις, υπάρχει όραμα, τα οποία θα τα δείτε σιγά σιγά στη συνέχεια, γιατί πιστεύουμε ότι έχουμε πολλά να κάνουμε. Όπως και μέχρι τώρα, σε όλους αυτούς τους τομείς, στους κρίσιμους τομείς. Η Έφη Κουτεντάκη τοποθετήθηκε στον τομέα της παιδείας, της απασχόλησης και της διαδίου μάθησης, ενώ ο Τάσος Κουρουπάκης στον τομέα των τεχνικών έργων και της πολιτικής προστασίας. Έχουμε τη συνεργασία όπως τα προηγούμενα χρόνια όλης της εκπαιδευτικής κοινότητας. Θα είμαστε δίπλα στα προβλήματα που αντιμετωπίζει η εκπαιδευτική κοινότητα του νησιού μας. Να έχουμε την υγεία μας πάνω απ' όλα και όταν τελειώσει η θητεία μας να πούμε ότι καταφέραμε να φανούμε εντάξει των περιστάσεων. Να είμαστε δίπλα στον πολίτη, να είμαστε δίπλα στα προβλήματα, να είμαστε δίπλα στους ανθρώπους αυτούς που μας θυμούν, να τους θυμίσουμε και εμείς από την πλευρά μας. Ο Μανώλης Χνάρης αναλαμβάνει τον πρωτογενή τομέα, ενώ ο Αντώνης Παπαθεράκης στον τομέα της επιχειρηματικότητας. Δεσμευόμαστε ότι θα συνεχίσουμε την προσπάθεια που έχουμε ξεκινήσει το προηγούμενο διάστημα να στηρίξουμε τα προϊόντα και κατ' επέκταση τους παραγωγούς του νησιού μας. Ειδικότερα για τα θέματα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, της υλοτομίας, όλα αυτά βέβαια θα συναρτώνται μεταξύ τους, καθώς επίσης τον τομέα της κοινωνικής οικονομίας, στον οποίο πρέπει να δώσουμε κατά τη γνώμη μου σημαντική όθηση.